μπροστά σε μια φάτνη να προσφέρουν στο μωρό δώρα, σμύρνα, χρυσό και λιβάνι. Ένα φως ξεχυνότανε γύρω από τη φάτνη και φώτιζε το ήρεμο πρόσωπο της μητέρας του μωρού. Το αστεράκι πρόλαβε να δει και τα ματάκια του μωρού που το κοιτούσανε γλυκά. Τίποτα άλλο. Έπειτα έσβησε στον ουρανό και χάθηκε. Τους τρεις παράξενους ανθρώπους τους λέγανε Βαλτάσαρ, Μελχιόρ και Γάσπαρ. Αργότερα τους ονόμασαν οι τρεις μάγοι με τα δώρα. Το μοναχικό άντρα τον έλεγαν Ιωσήφ. Τη μητέρα του μωρού τη λέγανε Μαρία. Το μωρό το ονόμασαν Ιησού. Το αστεράκι το ονόμασαν Βηγαδεσί. Όλοι όμως το ξέρουν σαν το αστέρι των Χριστουγέννων. Και κανείς δεν το ξέχασε ποτέ. Κάθε χρόνο Οι άνθρωποι βάζουν ένα αστέρι στην κορυφή του χριστουγεννιάτικου τους δέντρου. και το θυμούνται. Σας άρεσε η ιστορία από το αστεράκι? Κάθε φορά λοιπόν τα Χριστούγεννα που θα στολίζετε το δέντρο, θα ζητάτε από τη μαμά και τον μπαμπά να βάζετε εσείς το αστεράκι πάνω στην κορυφή. Έτσι. Και θα σκέφτεστε πάντα αυτό το υπέροχο γλυκό μικρό αστεράκι που φώτισε τη γέννηση του Χριστού. Εντάξει. Μην το ξεχάσετε ποτέ. Έτοιμοι τώρα για την φρικαντέλα? Για την φρικτή φρικαντέλα. Ναι! Πού είναι? Θα την ελευθερώσουμε τώρα σε λίγο. Θα τη δείτε. Έχασα στην πρώτη ιστορία. Έχει πέσει κάτι παραδείγμα. Αλλά καλά, δεν πειράζει κάτι τότε. Έχασε στην πρώτη ιστορία. Το αστέρι του Χριστουγέννου. Και τώρα είναι Ησυχία να μην σας πάρει και τις δικές σας τις φωνές. Ήτανε κάποτε μια μάγισσα που τη λέγανε Φρικαντέλα! Η Φρικαντέλα ήτανε κακιά. Πολύ κακιά. Πάρα πολύ κακιά. Τόσο κακιά ήτανε που μισούσε αφάνταστα όλα τα καλά. Ακόμα και τις λέξεις που είχαν μέσα τις σύλλαβες καλά και αυτές τις μισούσε. Για να σας δώσω να καταλάβετε, η μάγισσα Φρικαντέλα δεν έτρωγε ποτέ καλαμαράκια. Έτρωγε μόνο Κακαμαράκια! Και δεν χόρευε ποτέ τις Καραματιανό. Χόρευε μόνο Κακαματιανό! Και στο σπίτι της δεν είχε ούτε καλάθια, ούτε κουκαλάκια. Είχε μόνο
σελίδα που έλεγε «Και ζήσαν αυτοί καλά Και εμείς καλύτερα. και στη θέση της έβαλε μία άλλη σελίδα που έλεγε «Και ζήσαν αυτοί κακά και εμείς χειρότερα». Αλλά πιο πολύ απ' όλα η μάγισσα Φρικαντέλα μισούσε τα κάλαντα. Μάλιστα, δεν ήθελε να ακούει ποτέ της για κάλαντα. Ήθελε να ακούει μόνο κάκαλα. Μια μέρα λοιπόν, παραμονή πρωτοχρονιάς, η Φρικαντέλα άκουσε χαρούμενες φωνές. Ήταν τα παιδιά της γειτονιάς. Τραγουδούσανε τα κάλατα και χτυπούσαν με τα τηλεφωνάκια τους. Ακινητάκια τη χρόνια, φίλοι μου δέντρο λιβάνια. Η Φρικαντέλα βγήκε στο μπαλκόνι της και έπηξε τις φωνές. Σκασμένα, σκουπιδοσκουπιδένια, σκουπιδόπεδα. Αν δεν σταματήσετε να λέτε τα κάλαντα, θα το πληρώσετε πικρά. Άρα τα παιδιά δεν τους έδωσαν καμία σημασία και συνέχισαν να τραγουδάνε. Ακινητάκια τη χρόνια, φίλοι μου δέντρο λιβάνια. Η μάγισσα τώρα ήταν έξω φρενά. Τι να κάνω άραγε, τι να κάνω άραγε, για αυτά τα σκουπιδοσκουπιδένια σκουπιδόπεδα, για να τα τιμωρήσω, τι να κάνω, τι να κάνω. Το βρήκα, θα τα μεταμορφώσω σε πετρακάκια.